Ονομάζομαι Στέφανος Αλεβίζος, είμαι ψυχολόγος από το Σύλλογο Το Χαμόγελο του Παιδιού. Το Χαμόγελο του Παιδιού ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα της Google για τη δημιουργία του Κέντρου Οικογενειακής Ασφάλειας στο διαδίκτυο, με τελικό στόχο την προστασία των παιδιών, τη γνώση των γονέων και τελικά την ασφάλεια τόσο στην πραγματική ζωή όσο και στη διαδικτυακή. Τα παιδιά πρέπει να χρησιμοποιούν το διαδίκτυο. Εξάλλου, το διαδίκτυο είναι ένα από τα βασικά μέσα επικοινωνίας των παιδιών μεταξύ τους. Και όταν λέω επικοινωνία, αναφέρομαι στο να επικοινωνήσω τις ιδέες μου, τις απόψεις μου, να γνωρίσω άλλους πολιτισμούς, να αμβλύνω τη σκέψη μου, την κρίση μου και τις γνώσεις μου γύρω από διάφορα θέματα. Ωστόσο, πολλές φορές ερχόμαστε αντιμέτωποι με προβλήματα και καταστάσεις οι οποίες θέτουν σε κίνδυνο τη ζωή των παιδιών, γι' αυτό χρειάζεται γνώση, υποστήριξη και παρακολούθηση από πλευράς όλων μας. Πολλές φορές ερχόμαστε αντιμέτωποι με παιδιά τα οποία έχουν αντιμετωπίσει τον κίνδυνο της κακοποίησης μέσα από το διαδίκτυο, παιδιά τα οποία έχουν εξαφανιστεί αναζητώντας κάποιο πρόσωπο που δεν είναι υπαρκτό μέσα από την επικοινωνία τους σε διάφορα δωμάτια επικοινωνίας, ενώ πολλές φορές τόσο από γονείς όσο και από άλλους φορείς έχουμε κληθεί να βοηθήσουμε παιδιά τα οποία έχουν εθιστεί στη χρήση του διαδικτύου και στον τρόπο με τον οποίο τελικά το χρησιμοποιούν. Η Εθνική Τηλεφωνική Γραμμή SOS 1056 είναι η βασική μας δράση, είναι η δράση με την οποία επικοινωνούν μαζί μας παιδιά, γονείς, εκπαιδευτικοί, αλλά και φορείς με τους οποίους συνεργαζόμαστε για την προστασία των παιδιών μέσα στους διαδικτυακούς χώρους. Το Χαμόγελο του Παιδιού συμβουλεύει τους γονείς να αφιερώσουν πραγματικό και ουσιαστικό χρόνο για να παρατηρήσουν τη συμπεριφορά του παιδιού τους. Να παρατηρήσουν όμως και όχι να παρακολουθήσουν αστυνομικά το τι κάνει το παιδί στο διαδίκτυο. Ο στόχος είναι να παρατηρήσουμε τη συμπεριφορά του παιδιού μας πριν, κατά τη διάρκεια και μετά τη χρήση του διαδικτύου. Το διαδίκτυο είναι ένας βασικός τρόπος επικοινωνίας και οι δράσεις μας στοχεύουν στην προστασία αυτής της επικοινωνίας. Άλλωστε και εμείς οι ίδιοι, σαν επιστημονικό προσωπικό, σαν επιστημονικός φορέας, χρησιμοποιούμε το διαδίκτυο για να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε με τα παιδιά άμεσα, γρήγορα και αποτελεσματικά. Χρησιμοποιούμε το διαδίκτυο και τις δυνατότητες που αυτό μας παρέχει και έχουμε 24ωρη καθημερινή, δωρεάν, γρήγορη και άμεση επικοινωνία με νέους που αντιμετωπίζουν οποιοδήποτε πρόβλημα. Ενώνουμε δυνάμεις προκειμένου να ενημερωθούν οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί για τα ωφέλη αλλά και τους κινδύνους του διαδικτύου, με τελικό στόχο να πλοηγηθούν με ασφάλεια τα παιδιά μας στους διαδικτυακούς χώρους.